check. Taras Beat. Studio 969. Πρέβεζα. Check. Είναι από επαρχία. Είναι τα 4 στοιχεία ενωμένα και υπέραν ακαίοι. Λέει μέσα στο αίμα μου κυλάει, εδώ τα πάντα είναι σαν κάνα μαστρολάρι. Η κακία αναγίνεται από τον κολλητό. Αν είναι έτσι άντε στο καλό, το να ζηλεύεις όχι δεν είναι κακό. Για όσα έχουν κάνει οι άλλοι σηκώ και πάλεψε με ψηλά το κεφάλι. Απ' την αρχή σηκώθηκα και πάλι. Κι ας έχω βάρος στην πλάτη, όχι δεν δίνω φράγμα πάτη. Σηκώνω ένα-ένα, εξωτώνω τα βάρη. Σήκωσε ένα, χωρίς τα μάτι μου η πένα. Γράφει για μένα και για σένα. Κακιά δεν κράτησα ποτέ μου σε κανένα. Ξέσπασε σε νεύρα, αυτό το καταστροφικός για μένα. Δεν έπρεπε ποτέ μου εγώ κανένα. Έμαθα την αλήθεια να κοιτάω στα μάτια, να ξεχωρίζω το ψέμα, σας έγινε συνήθεια. Στη σκιά κινούμε καταδρομικά τη νύχτα. Αυτά κι άλλα πολλά να είχαμε να λέγαμε. Εδώ μέχρι και φέτος ανάβουμε καντήλια. Για όσοι φύγανε ψηλά, κολλητοί με ψυχή. Μας κοιτούν από τον ουρανό σαν περιστέρια. Σηκώθηκα απότομα και σας θυμάμαι όλους. Εγώ συνδέω, δεν παίζω με τους ρόλους παύλα όρκους. Μιλώ για τους ανθρώπους. Δεν παίζω με τους ρόλους παύλα όρκους.